στις καταλληλότερες περιοχές για τη βιολογική καλλιέργεια επιλεγμένων βοτάνων που διακρίθηκαν βάσει της μοναδικότητάς τους, εντόπισε η Κορέ σε συνεργασία με το Εργαστήριο Βιολογικής Γεωργίας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σε αυτές τις περιοχές η εταιρεία συνεργάζεται με τοπικούς παραγωγούς, αγροτικούς συνεταιρισμούς, εκπαιδευτικά και κοινωνικά ιδρύματα. Ένα πρόσφατο αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας είναι η σειρά περιποίησης προσώπου, σώματος και μαλλιών Pure Greek Olive. Βασικό συστατικό της συγκεκριμένης σειράς, το βιολογικό παρθένο ελαιόλαδο, το οποίο η Κορές προμηθεύεται από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Βιοκαλλιεργητών Μεσαράς Κρήτης. Άλλο ένα παράδειγμα αποτελεί η παγκόσμια καινοτομία της Κορές στην αντιγύρανση με την αρκαδική καστανιά. Η Κορές αξιοποίησε και ενσωμάτωσε για πρώτη φορά σε προϊόντα της το εχείλισμα των φύλων της καστανιάς. Για τη δημιουργία της συγκεκριμένης σειράς συνεργάζεται με τον καλλιεργητή Δημήτρη Μανιάτη από τους Αραχαμίτες, ένα γραφικό χωριό κοντά στην Τρίπολη με παράδοση στην καλλιέργεια καστανιάς. Χίλιες οικογένειες από 20 χωριά γύρω από την Κοζάνη απαρτίζουν τον αναγκαστικό συνεταιρισμό κροκοπαραγωγών Κοζάνης, με τον οποίο η Κορέ συνεργάζεται για το ελιξίριο της νεότητας Χρυσός Κρόκος. Πρόκειται για το πρώτο καλλιτικό προϊόν που βασίζεται στο βιολογικό κρόκο Κοζάνης, ο οποίος συλλέγεται μόνο με τα χέρια. Στο πλαίσιο του Δικτύου Ηθικών Συνεργασιών, η Κορέ συνεργάζεται με την οικογένεια Χαλκιά στο χωριό Καριά Ολύπου. Η οικογένεια Χαλκιά είναι πρωτοπόρος στη συγκεκριμένη καλλιέργεια, καθώς για πρώτη φορά ενέταξε το τσάι του Ολύπου σε οργανωμένη βιολογική καλλιέργεια, αποτρέποντας την άγρια συλλογή του. Οι μοναδικές ιδιότητες του τσαγιού που φύεται στους πρόγονους του βουνού ενσωματώνονται σε μια νέα σειρά καθαρισμού με αντιοξειδωτική και αποτοξινωτική δράση. Μέσω του Δικτύου Ηθικών Συνεργασιών, η Κορέ στηρίζει τις τοπικές κοινωνίες και περίπου 5.000 οικογένειες. Η επεξεργασία των φυτικών υλών που προκύπτουν από όλες τις συνεργασίες γίνεται στην ειδική μονάδα εκχυλήσεων στις εγκαταστάσεις Κορές.